Να μιλήσουμε για τη Σόφκα. Σόφκα από το χωριό της Γρήβας. Πώς τη λένε αυτή τη μελωδία, υπάρχει και στη... Σόφκα. Η Σόφκα έχει ένα χαρακτηριστικό, ότι κατακτά κυριολεκτικά όλη την Ελλάδα, χορεύεται από τη Θράκη που λένε μέχρι την Κρήτη. Η κόρη της Σόφκας. Σόφκα, ναι, το τραγούδι Σόφκα. Το παίζουν παντού αυτό το παίζουν. Αν σου είναι αραβωνιασμένο, στο σπίτι του να το στείλεις. Αν σου είναι ελεύθερο, καλύτερα να το κρύψεις στην κουζίνα. Αυτό το πράγμα ήταν από τα πιο κακά που μπορούσε να συμβεί. Μετά από αυτό νομίζω ήταν ο θάνατος. Α, εδώ η ιστορία αλλάζει. Θέλω να με πεις ποιος έφτιαξε τη Σόφκα. Πώς εμπλέκεται η Εκατερίνη Κούπανη στην ιστορία του χορού της Σόφκας. Περήφανη. Υπερπερήφανη, μόνο περήφανη.